Καλησπέρα σας. Σήμερα θέλω να αναφερθώ στην ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας. Να αναφερθώ στο πόσο δύσκολο είναι να συνυπάρχει κάποιος με έναν νάρκισσο, αλλά και να καταλάβουμε πόσο επιβλαβές είναι για κάποιον που είναι σύντροφος ή σύζυγος ενός νάρκισσου, και ακόμη χειρότερα πόσο επιβλαβές είναι για ένα παιδί να μεγαλώνει με νάρκισσους γονείς ή με νάρκισσο γονέα. Πρώτα θα αναφερθώ στην έννοια της ναρκισσιστικής διαταραχής. Η ναρκισσιστική διαταραχή είναι όταν το άτομο απασχολείται κυρίως με την εικόνα που έχει προς τα έξω. Τα άτομα με ναρκισσιστική διαταραχή είναι συνήθως άτομα που τους αρέσει να ζουν πιο μοναχικά. Ο ναρκισσισμός συχνά μπερδεύεται με τον εγωισμό, αλλά είναι δύο έννοιες τελείως διαφορετικές η μία από την άλλη. Ο ναρκισσισμός μπορεί να παρατηρηθεί και στα μικρά παιδιά και σε παιδιά που βρίσκονται ακόμη και στην εφηβεία, αλλά αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι της ναρκισσιστικής διαταραχής. Αν ξεκινήσουμε από την ελληνική μυθολογία κιόλας, υπάρχει μια ιστορία για τον Νάρκισσο, όπου ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος προκαλούσε το θαυμασμό όλων. Λέγεται ότι δεν υπήρξε καμία ύπαρξη που να μην έδειχνε το ενδιαφέρον της στον Νάρκισσο, και φυσικά του άρεσε πολύ να προκαλεί τα πάθη των άλλων, αδιαφορώντας για το κακό τέλος που μπορεί να έχει αυτό στον κάθε άνθρωπο που θα έχει απέναντί του. Όταν αυτοκτόνησε εξαιτίας του αμηνίας, γιατί δεν δέχτηκε την απόρριψη του Νάρκισσου, η Νέμεσης, καταράστηκε τον Νάρκισσο να ερωτευόταν μόνο τον εαυτό του. Έτσι ο Νάρκισσος είδε τον εαυτό του ως αντανάκλαση στις όχθες μιας λίμνης και τον ερωτεύτηκε. Και εκεί έμεινε μέχρι το θάνατό του. Στην ουσία αυτός ο μύθος θέλει να το μήνυμα που μας δίνει είναι ότι ο Νάρκισσος έχασε την ίδια του τη ζωή παγιδευμένος στα συναισθήματά του. Δηλαδή στην ουσία οι νάρκισσοι είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι παγιδευμένοι μέσα στα συναισθήματά τους, εγκλωβισμένοι ουσιαστικά. Τα άτομα με ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας έχουν μια άκαμπτη αντίληψη για τον εαυτό τους. Εστιάζουν κυρίως στην ενίσχυση της αυτοεκτίμησής τους, αδιαφορώντας για τις συνέπειες που αυτό θα έχει στους άλλους, ανεξαρτήτως ποιοι θα είναι αυτοί οι άλλοι. Οι ναρκισσιστές δεν έχουν κανένα ίχνος ενσυναίσθησης και φυσικά δημιουργούν μόνο ανισότιμες χειριστικές σχέσεις. Εκμεταλλεύονται τον καθένα προκειμένου να πετύχουν το σκοπό τους και δεν διστάζουν να καταστρέψουν και τα ίδια τους τα παιδιά, αν τολμήσουν να διαφωνήσουν μαζί τους. Συνήθως τα παιδιά των ναρκισσιστών γονέων βιώνουν έντονο φόβο, τον οποίον όταν είναι σε μικρές ηλικίες δεν μπορούν να αντέξουν και να διαχειριστούν. Και αργότερα αυτά τα παιδιά έχουν πολλά συναισθηματικά προβλήματα, αλλά και προβλήματα συμπεριφοράς. Οι ναρκισσιστές τηρούν προς τα έξω μια πολύ ουδέτερη στάση και υποφέρουν από τρομερή ανασφάλεια και αισθήματα κατωτερότητας περισσότερο από τον κάθε άλλο άνθρωπο. Ένα άλλο ερώτημα στο οποίο θέλω στο οποίο θέλω να προσπαθήσουμε να απαντήσουμε, είναι αν αγαπούν οι νάρκισσοι γονείς τα παιδιά τους. Αν ρωτήσουμε έναν νάρκισσο γονέα αν αγαπά την οικογένειά του, θα μας μιλήσει για το πόσο πολύτιμη είναι η οικογένειά του για αυτόν. Στην πραγματικότητα, οι ναρκισσιστές αγαπούν την ιδέα της οικογένειας. Τους αρέσει να συνυπάρχουν με ανθρώπους οι οποίοι θα νιώθουν ότι τους αποδέχονται ή και τους θαυμάζουν ακόμη, γιατί έχουν αυτή την κτητική συμπεριφορά. Η αγάπη για τους ναρκισσιστές δεν είναι μια αμοιβαία ανταλλαγή συναισθημάτων, όπως θα μπορούσε να είναι για κάθε άλλο φυσιολογικό άνθρωπο, αλλά μια συναλλαγή. Τους ενδιαφέρει τι τους προσφέρουν οι άλλοι, δηλαδή τι θα πάρουν μόνο, και όχι τι προσφέρουν αυτοί, δηλαδή τι θα δώσουν. Δηλαδή δεν έχουν οι νάρκισσοι
σχέσεις Δούνε και Λαβίν. Οι σχέσεις τους είναι μονόπλευρες. Ο ιδανικός σύντροφος για τον ναρκισσιστή είναι αυτός που τον κάνει να νιώθει επιβεβαίωση, σταθερότητα και ασφάλεια. Χαρακτηριστικά τα οποία υπάρχουν πολύ περισσότερες πιθανότητες να τα βλέπαμε σε ένα παιδί. Πολύ φυσιολογικό θα είναι ένα παιδί να ζητάει από τους γονείς του επιβεβαίωση, σταθερότητα και ασφάλεια. Στην προκειμένη περίπτωση λοιπόν ο νάρκισσος έχει ανάγκη από αυτά τα στοιχεία. Τα παιδιά των νάρκισσων τους ενισχύουν το αίσθημα της δύναμης, νιώθουν ότι είναι προέκταση του εγώ τους και προς τα έξω οι νάρκισσοι θέλουν να δείχνουν ότι είναι τέλειοι και ανώτεροι. Αγάπη θα νιώσουν οι νάρκισσοι μόνο προς το άτομο που θα καλύψει τις ανάγκες τους. Στους γύρω προσπαθούν να δείξουν ότι είναι συναισθηματικοί με τα άτομα της οικογένειάς τους, όμως αυτό είναι μόνο το θεαθήνε. Εκείνος ο άνθρωπος που θα τολμήσει να μην ικανοποιήσει τις επιθυμίες του ναρκισσιστή, τον απορριθμίζει και τον καθιστά πολύ θυμωμένο. Ο τρόπος που βλέπουν τον κόσμο είναι πολύ εγωιστικός και διαχωρίζουν τους ανθρώπους σε δύο κατηγορίες. Υπάρχουν για τους νάρκισσους μόνο οι καλοί και οι κακοί, δηλαδή τα άκρα στην ουσία. Είναι πολύ επώδυνο να είσαι με έναν ναρκισσιστή ή να έχεις παιδιά με έναν ναρκισσιστή. Ο ναρκισσιστής γονέας επηρεάζει πάρα πολύ αρνητικά την ανάπτυξη ενός παιδιού σε όλα τα επίπεδα. Μάλιστα, τα δύσκολα ξεκινούν πριν καν γεννηθεί το παιδί ενός ναρκισσιστή γονέα. Ο ναρκισσιστής έχει μη ρεαλιστικές προσδοκίες για το παιδί και ακόμη και από ένα βρέφος θα ζητήσει πράγματα, θα συμπεριφερθεί σε ένα βρέφος με θυμό, θα είναι μπερδεμένος και στην ουσία περιμένει πότε το παιδί θα ανταποκριθεί στις δικές του απαιτήσεις, δηλαδή από το βρέφος κιόλας που ξεκινάει η ζωή του παιδιού μέχρι να μεγαλώσει το παιδί, αυτό που κάνει είναι να αφιερώνεται στο να περιμένει πότε θα ανταποκριθεί το παιδί του στις δικές του απαιτήσεις και επιθυμίες και τότε θα θεωρήσει ότι είναι εντάξει, ότι όλα πάνε καλά. Μόλις αντιληφθεί ότι το παιδί του αποκτά τη δική του ταυτότητα, η οποία όμως δεν προσομοιάζει τη δική του νάρκισσου δηλαδή, εμπλέκεται σε τοξικές συμπεριφορές με την προσδοκία ότι έτσι θα χειραγωγήσει το παιδί και εν τέλει θα το φέρει στα νερά του. Οι συμπεριφορές ενός νάρκισσου γονέα ποιες θα μπορούσαν να είναι? Αυτό θα μπορούσε να βοηθήσει πολλούς ανθρώπους που έχουν οικογένεια, μάλλον που ξεκινούν, γιατί πριν αποκτήσουν παιδιά οι ναρκισσιστές, για παράδειγμα, μπορεί να μην είχαν δείξει στοιχεία που να τρόμαζαν τον σύντροφό τους ή μπορεί να τα είχαν έτσι σε πολύ χαμηλότερο βαθμό, αλλά μόλις έρθουν τα παιδιά στη ζωή της οικογένειας να αρχίσουν να βλέπουν οι σύντροφοι των ναρκισσιστών κάποια καμπανάκια, τα οποία φυσικά είναι πολύ σημαντικοί λόγοι για να απομακρυνθούν και αυτοί και τα παιδιά τους από τον νάρκισσο γονέα. Ένα χαρακτηριστικό λοιπόν που έχει ο νάρκισσος γονέας είναι ότι γίνεται πολύ επικριτικός και είναι μονίμως ανικανοποίητος. Απαιτεί από τα παιδιά του την καλύτερη επίδοση σε ό,τι κάνουν, είτε είναι τα μαθήματά τους, είτε είναι γυμναστικές δραστηριότητες, οτιδήποτε. Ό,τι βαθμό και να τους φέρουν τα παιδιά τους, ό,τι αποτέλεσμα και να έχει αυτό που θα κάνουν, πάντα θέλουν το κάτι παραπάνω και αποκτούν και αιμονή ακόμη για την απόδοση των παιδιών τους. Με αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα παιδιά να παίρνουν λάθος μηνύματα και να νομίζουν ότι μόνο όταν φέρουν καλές επιδόσεις σε κάτι θα αγαπηθούν και αξίζουν να αγαπηθούν από τους άλλους. Το παιδί λοιπόν του ναρκισσιστή γονέα έχει σίγουρα προβλήματα αυτοπεποίθησης. Μια άλλη συμπεριφορά που έχει ο νάρκισσος είναι ότι μειώνει συνέχεια τα παιδιά του για τις προτιμήσεις τους. Δεν μπορεί ο νάρκισσος γονέας να αντέξει ότι το παιδί του έχει διαφορετικές προτιμήσεις από αυτόν. Προς τα έξω οι νάρκισσοι εκφράζουν έντονα ότι τα πιστεύω τους και η γνώμη τους είναι και η πιο σωστή, θα διατυμπανίζουν αυτά που πιστεύουν και αυτά που σκέφτονται και έμεσα το περνάνε αυτό στο παιδί τους με χειριστικό τρόπο. Για παράδειγμα, μπορεί να πει στο παιδί του ο νάρκισσος, η Ελενίτσα, ξέρω εγώ, η συμμαθήτριά σου πήρε καλύτερο βαθμό από σένα, ο Γιωργάκης είναι πιο έξυπνος από σένα, στην γυμναστική, ας πούμε, ο Δημήτρης είναι πιο ικανός από σένα.
εμπλέκονται με τέτοιο τρόπο σε ό,τι κάνει το παιδί τους και τους δημιουργούν έτσι ένα συναίσθημα να μην είναι ποτέ σίγουρα για τις επιλογές τους. Ανασφαλή παιδιά στην ουσία δημιουργούν, μάλλον προσπαθούν να δημιουργήσουν. Μια άλλη συμπεριφορά που έχει ο Νάρκισσος είναι ότι απαγορεύει πολύ αυστηρά στα παιδιά του να κάνουν συγκεκριμένα πράγματα με τα οποία εκείνος δεν συμφωνεί και είναι ιδιαίτερα αυστηρός με τις επιλογές των παιδιών του. Δεν θα κάτσει να σκεφτεί, ας πούμε, αν το παιδί του θέλει να επιλέξει κάτι γιατί τον ευχαριστεί, γιατί θεωρεί ότι του ταιριάζει στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή κτλ. Δεν τον νοιάζει αν το παιδί του θα στεναχωρηθεί αν δεν κάνει αυτό που θα έχει επιλέξει. Το μόνο που τον νοιάζει είναι αυτό που θα έχει επιλέξει να ικανοποιεί τον ίδιον. Άλλη συμπεριφορά που έχουν οι νάρκισσοι γονείς είναι ότι δεν κάνουν ποτέ υγιείς συζητήσεις με τα παιδιά τους και μάλιστα τα απειλούν ότι αν δεν γίνει το κάθε τι όπως αυτοί το επιθυμούν, θα έχουν συνέπειες. Οι συνέπειες μπορεί να είναι να μην τους δώσουν χρήματα, να μην πάνε κάπου που θέλουν, να μην βγουν έξω, να στερηθούν κάποιο παιχνίδι, κάτι που αγαπούν. Ο εκφοβισμός είναι μια πολύ συνήθις μέθοδο για τους ναρκισσιστές. Στην ουσία μεγαλώνουν παιδιά με φόβο. Ένα μικρό παιδί ειδικά θα δυσκολευτεί πάρα πολύ να διαχειριστεί την κατάσταση αυτή με έναν νάρκισσο γονέα και θα ζει διαρκώς υπό καθεστώς φόβου και βίας. Και αυτό θα έχει ως συνέπεια να δυνατεί να νιώσει εμπιστοσύνη και για τον ίδιο το γονέα, μα αργότερα και με κάθε ανθρώπινη σχέση που θα δημιουργήσει. Επίσης, οι νάρκισσοι λένε ψέματα. Και ναι, οι νάρκισσοι γονείς λένε ψέματα στα παιδιά τους και στον σύντροφό τους φυσικά. Μια άλλη συμπεριφορά του νάρκισσου γονέα είναι ότι χρησιμοποιούν τα παιδιά τους για να τους υποστηρίζουν συναισθηματικά όταν δεν νιώθουν καλά και τα επενούν φυσικά όταν τους υποστηρίζουν. Στην ουσία είναι αυτό που κάνουμε οι ενήλικες όταν έχουμε έναν φίλο, μια φίλη και του λέμε βγαίνουμε, ας πούμε, για ένα καφέ ή παίρνουμε ένα τηλέφωνο τον φίλο μας, τον γνωστό μας και του λέμε αυτά που μας απασχολούν. Στην ουσία οι νάρκισσοι χρησιμοποιούν τα παιδιά τους για αυτό το σκοπό. Θα βάζουν τα παιδιά τους οι νάρκισσοι να αποφασίσουν για θέματα που δεν μπορούν λόγω της ηλικίας τους και λόγω της απουσίας γνώσεων σχετικά. Για παράδειγμα, σε ένα διαζύγιο θα βάλουν τα παιδιά να επιλέξουν με ποιον γονέα θέλουν προς τα ποιο γονέα θέλουν να στραφούν, ποιος γονέας είναι ο καλός και ποιος ο κακός, με ποιον γονέα θέλουν να ζήσουν. Οι νάρκισσοι γονείς δεν σέβονται καθόλου την ηλικία των παιδιών ούτε την παιδικότητά τους. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα παιδιά να υστερούν συναισθηματικά στο χειρισμό θεμάτων και τώρα αλλά και αργότερα στην ενήλικη ζωή. Τα παιδιά θα πρέπει να επικεντρώνονται στα δικά τους συναισθήματα και στις δικές τους ανάγκες και όχι των γονιών τους. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα να γίνουν ενήλικες οι οποίοι για να νιώσουν καλά θα πρέπει να νιώσουν πρώτα ότι οι σημαντικοί άλλοι είναι καλά και μετά θα πάρουν θέση οι ίδιοι για να νιώσουν και αυτοί χαρά, θα επιτρέψουν τον εαυτό τους να νιώσουν χαρά. Στην ουσία βάζουν τον εαυτό τους σε δεύτερη μοίρα. Δεν μαθαίνουν να αγαπούν τον εαυτό τους, δεν μαθαίνουν να σέβονται τον εαυτό τους, τα παιδιά των νάρκισσων γονέων. Μια άλλη συμπεριφορά που έχει ο νάρκισσος γονέας είναι ότι ασκεί υπερβολικό έλεγχο στα παιδιά του, γιατί έτσι νιώθει σημαντικός. Και στην ουσία τα ίδια τους τα παιδιά γίνονται εχθροί τους. Νιώθουν φόβο οι νάρκισσοι γονείς ότι οι σκέψεις και οι πράξεις των παιδιών τους δεν θα είναι ίδιες με τις δικές τους και δεν θα τις εγκρίνουν. Στους νάρκισσους είναι αδιάφορο αν τα παιδιά τους κάνουν λάθη, αλλά το βασικό είναι να μην θυχτεί ο εγωισμός τους. Στην ουσία δεν νοιάζονται, δεν υπάρχει κανένα συναίσθημα για τα παιδιά τους. Ό,τι νιώθουν και για τους ξένους ανθρώπους, νιώθουν και για τα παιδιά τους. Για να μην ακολουθήσουν τα παιδιά των ναρκισσιστών γονέων διαφορετικές επιλογές από τις δικές τους, είναι ικανοί να τους στερίζουν τα χρήματά τους, αλλά να εμπλακούν ακόμα και στα προσωπικά τους θέματα, όπως για παράδειγμα την έβρεση συντρόφου, την έβρεση εργασίας, αφού θεωρούν ότι όλοι αυτοί τα κάνουν τέλεια και τα παιδιά τους είναι πολύ λιγότερα μπροστά τους. Ένα άλλο χαρακτηριστικό της συμπεριφοράς των ναρκισσιστών γονέων είναι ότι αναζητούν διαρκώς από τα παιδιά τους αποδοχή, ρωτώντας αν με αγαπάς, αν θα ήθελες να έχεις άλλο γονέα, αν αγαπάς εμένα περισσότερο από τη μαμά σου, αν αγαπάς εμένα περισσότερο από τον μπαμπά σου, και τι τη θες αυτήν, καλά είμαστε εδώ, και τι τον θες αυτόν σε περιπτώσει διαζυγίων και μονογονεϊκών οικογενειών, τι τη θες αυτή κτλ. Ενώ οι ναρκισσιστές προς τα έξω γίνονται πολύ αγενείς συχνά, εν τέλει η ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας χρησιμοποιείται από τους ίδιους τους ναρκισσιστές σαν πανοπλία
προκειμένου να καλύψουν την κατωτερότητα την οποία νιώθουν, τα αισθήματα κατωτερότητας που νιώθουν. Οι ναρκισσιστές έχουν τρομερή ανασφάλεια, όπως έχω πει παραπάνω ξανά, την οποία επιτρέπουν να γίνει προφανής μόνο στο στενό τους κύκλο και όχι απόλυτα. Κάποιοι από αυτούς κάνουν τα πάντα για να ευχαριστήσουν τους γονείς τους, ακόμη και αν χρειάζεται να θυσιάσουν τον ίδιο τους τον εαυτό. Μια κατηγορία παιδιών ναρκισσιστών που μεγαλώνουν με ναρκισσιστές γονείς είναι αυτά τα λεγόμενα τέλεια παιδιά, τα παιδιά τα οποία τα παρουσιάζουν οι γονείς τους σαν ότι τα κάνουν όλα τέλεια και τραγουδάνε τέλεια και γράφουν τέλεια και αυτά τα παιδιά μια ζωή θεωρούνται ιδανικά παιδιά, πανέξυπνα παιδιά, περιζήτητα παιδιά. Μια άλλη κατηγορία παιδιών που μεγαλώνουν με ναρκισσιστές γονείς είναι παιδιά πολύ θυμωμένα, που αντιδρούν, αντιδραστικά παιδιά, που νιώθουν αβοήθητα από τη συμπεριφορά των ναρκισσιστών γονιών και πολύ πληγωμένα και δεν μπορούν να εξασφαλίσουν, γιατί νιώθουν μάλλον, ότι δεν μπορούν με τίποτα να τον πιάσουν τον ναρκισσιστή γονέα, δεν μπορούν με τίποτα να τον ικανοποιήσουν, δεν μπορούν με τίποτα να εξασφαλίσουν την αγάπη του, με αποτέλεσμα να σταματούν να προσπαθούν και να νιώθουν ότι είναι χαμένα. Ο καλός γονέας επιθυμεί το καλύτερο δυνατό για το παιδί του και ο καλός γονέας σέβεται το παιδί του, τα παιδιά του. Οι ναρκισσιστές συνήθως δεν έχουν ιδέα για το πόσο κακό κάνουν στα παιδιά τους και νιώθουν ότι μόνο αυτοί είναι άξιοι στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών τους. Πιστεύουν ότι όλοι οι υπόλοιποι γονείς υστερούν και πως αν ήταν όλοι σαν αυτούς θα ήταν ο κόσμος πολύ καλύτερος. Οι ναρκισσιστές δεν αναλαμβάνουν την ευθύνη των πράξεών τους, εννοείται, και αυτό γιατί πάντα νομίζουν ότι τα κάνουν όλα σωστά, οπότε δεν θεωρούν ότι έχουν κάνει κάτι λάθος για να απολογηθούν για κάτι, να διορθώσουν κάτι. Και επιρρύπτουν φυσικά πολύ εύκολα ευθύνης οπουδήποτε. Αν οι επιλογές των παιδιών, των ναρκισσιστών, αποκλίνουν διαρκώς από τις δικές τους, τα ευνουχίζουν και τα υποβιβάζουν. Τα παιδιά των ναρκισσιστών γονέων βρίσκονται σε μια διαρκή μάχη με τον γονέα και όταν αντιληφθούν την κακοποίηση που έχουν υποστεί από τον ναρκισσιστή ή από τους ναρκισσιστές γονείς, τότε ο νάρκισσος ή οι νάρκισσοι γονείς κάνουν τα πάντα προσπαθώντας να κρύψουν αυτή τη συμπεριφορά και φυσικά λένε ψέματα. Τα παιδιά των ναρκισσιστών γονέων νιώθουν κυριολεκτικά τρόμο για τον γονέα τους, νιώθουν πολύ χαμηλή αυτοπεποίθηση, αδυνατούν να πάρουν αποφάσεις και τώρα φυσικά, πόσο τώρα που είναι μικρά αλλά και στην ενήλικη ζωή τους και δυστυχώς εμπλέκονται σε κακοποιητικές σχέσεις και αποζητούν τη λύπηση. Οι άνθρωποι που συνυπάρχουν με νάρκισσους συντρόφους θα πρέπει άμεσα να απομακρυνθούν από αυτούς, θα πρέπει άμεσα να απομακρύνουν τα παιδιά από αυτούς τους ανθρώπους, γιατί στην ουσία πρέπει και να τα προστατεύσουν τώρα και να τα βοηθήσουν να γιατρεύσουν τις πληγές τους στο παρελθόν, γιατί σίγουρα θα έχουν πολλά θέματα στη συμπεριφορά τους και στις σχέσεις με τους άλλους ανθρώπους, όπως ξαναείπαμε. Οι άνθρωποι που γνωρίζουν ότι ένα παιδί βρίσκεται μέσα σε μια κακοποιητική οικογένεια, σε μια κακοποιητική σχέση, όπου φυσικά υπάρχει νάρκισσος γονέας, τοξικός γονέας και εδώ κολλάει και ο αποξενωτής γονέας φυσικά, να βοηθούν το παιδί να απεμπλακεί το συντομότερο από αυτή την οικογένεια, αν δηλαδή οι ίδιοι γονείς δεν το βλέπουν, δεν θέλουν, κρύβονται κτλ. Οι άνθρωποι που βρίσκονται στο περιβάλλον του παιδιού, στο άμεσο οικογενειακό, αν και συνήθως αυτοί συντηρούν τον κύκλο της βίας όταν είναι από την πλευρά του αποξενωτή γονέα, οι άνθρωποι που είναι στο περιβάλλον του αποξενωμένου γονέα δεν μπορούν να κάνουν και πολλά πράγματα, διότι πλέον δεν τους επιτρέπει η όλη κατάσταση και έχουν καταφέρει ήδη και έχουν απομακρύνει το παιδί από αυτούς. Αλλά μετά οι άνθρωποι οι οποίοι είναι στο εκπαιδευτικό σύστημα, στις δραστηριότητες των παιδιών, τις εξωσχολικές, σε γυμναστικές, σε οτιδήποτε κάνουν τα παιδιά και υπάρχουν γύρω τους παιδαγωγοί ή τέλος πάντων ειδικοί σε οποιαδήποτε δραστηριότητα κάνουν ενήλικες, αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να βοηθήσουν τα παιδιά αυτά να εκφραστούν, να απεγκλωβιστούν από τα ανθυγιεινά συναισθήματα που νιώθουν, να τα βοηθήσουν να νιώσουν εμπιστοσύνη
γιατί σίγουρα έτσι όπως έχουν μεγαλώσει δεν έχουν αυτή την τύχη, αυτή τη δυνατότητα να ενδιαφέρονται και όχι ό,τι δεν συμβαίνει στο δικό μας παιδί, ό,τι δεν συμβαίνει στο δικό μας σπίτι να διαφορούμε. Ειδικά οι εκπαιδευτικοί είναι απαράδεκτος κακοποιητικό να μην ενδιαφέρονται για τα κακοποιημένα παιδιά. Γιατί τα παιδιά, ειδικά στο σχολείο που παίρνουν πολλές ώρες και είναι κάθε μέρα εκεί, αποκλείεται να μην εκδηλώνουν τέτοιες συμπεριφορές που είναι συνέπειες από το μεγάλωμα με τους ναρκισσιστές γονείς. Αντιθέτως, επειδή συμβαίνει πολύ συχνά, όπως έχω πει και σε άλλα βίντεο, το σχολικό περιβάλλον είτε να αποκρύπτεται, να συνεργάζεται με τον αποξενωτή γονέα για δικούς του λόγους που σαφώς και καταλαβαίνουμε ότι και εκεί υπάρχει ψυχολογικό υπόβαθρο, δηλαδή ναι μεν υπάρχει αποξενωτής γονέας, ο τοξικός γονέας, ο κακοποιητικός γονέας, ναι μεν δεν μπορούμε όλοι να σώσουμε τους πάντες και να ανακατευόμαστε παντού και δεν θέλουμε να μπλέξουμε κτλ. Όμως όταν κινδυνεύουν παιδιά, τουλάχιστον οι εκπαιδευτικοί και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είναι κοντά ως ενήλικες στις δραστηριότητες των παιδιών, που είναι κοντά στα παιδιά, οφείλουν να τα βοηθήσουν και οφείλουν να μην βάζουν πρώτα τα δικά τους συναισθήματα φόβο ότι αν βοηθήσω θα μπλέξω, γιατί ο άλλος γονιός θα τρέξει στα δικαστήρια, γιατί ο γονιός, ο αποξενωτής μέσως πλην σαφώς μας απειλεί και φοβόμαστε μη μας κάνει το ένα, μη μας κάνει το άλλο. Ή οι δάσκαλοι να λένε, να ενημερώνουν από τη μία πλευρά ή στο φροντιστήριο ή στις δραστηριότητες, να ενημερώνουν τον αποξενωμένο γονέα για το τι συμβαίνει και να του λένε βγάλ' τα πέρα μόνος σου, εγώ αυτά έχω να σου πω, αλλά αν με ρωτήσουν θα πω κι εγώ κάποια πράγματα. Από την άλλη να βλέπεις ότι στην ουσία όλοι συντηρούν αυτόν τον κύκλο βίας, δηλαδή ξεκινάει από ξενοτής γονέας, ξεκινάει το οικογενειακό του περιβάλλον και συντηρείται από όλους τους υπόλοιπους και όλη αυτή η κατάσταση διαιωνίζεται και τελικά κανείς δεν βοηθάει το παιδί και το παιδί καταλήγει να μεγαλώσει και να γίνει ένας ενήλικας ο οποίος υποφέρει και εντάξει να καταλάβει και να μπορέσει να βοηθήσει τον εαυτό του. Είναι παιδιά που μεγαλώνουν και δεν ξέρουν καν την αλήθεια για το ποιος ήταν ο μπαμπάς τους, ποια ήταν η μαμά τους και γενικά για το τι έχει γίνει στο παρελθόν τους και έχουν φτάσει σε αυτή τη δυσάρεστη θέση. Τα παιδιά τα οποία έχετε μεγαλώσει σε τέτοια περιβάλλοντα με κακοποιητικούς γονείς νάρκισσους δεν πρέπει να νιώθετε άσχημα αν είστε θυμωμένα. Είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Δεν πρέπει να νιώθετε άσχημα αν είστε μπερδεμένα. Είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Αυτό που πρέπει για να βοηθήσετε τον εαυτό σας τώρα και στο μέλλον σας είναι να μην φοβάστε να αποδεχτείτε αυτό που σας έχει συμβεί, ότι είστε κακοποιημένοι από τον ναρκισσιστή γονέα. Να μην φοβάστε να θρηνήσετε, να αποδεχτείτε την όλη κατάσταση για να μπορέσετε να βοηθήσετε τον εαυτό σας και να μπορέσετε στη συνέχεια να δημιουργήσετε όμορφες σχέσεις με τους γύρω σας. Η απάντηση λοιπόν στο ποιος είναι ο καλός γονέας τώρα, ποια είναι? Πιστεύω είναι ο γονέας ο οποίος είναι στοργικός με το παιδί του και την οικογένειά του, ο γονέας που σέβεται την οικογένειά του, είτε όπως ήταν εξ αρχής είτε μετά, υπό τις νέες συνθήκες μετά από κάποιο διαζύγιο ή κάποια απώλεια από τη ζωή. Όταν το παιδί του κάνει λάθος, ο γονιός πρέπει να το μάθει ότι υπάρχουν επιπτώσεις, χωρίς όμως να τον τροπιάζει. Ο καλός γονέας επίσης είναι αυτός που είναι ταπεινός και αναγνωρίζει πως δεν είναι τέλειος, αλλά κάνει τα αδύνατα δυνατά προκειμένου να παρέχει στο παιδί του μια καλή ζωή. Και ο καλός γονέας δεν πρέπει να είναι ελεγκτικός προς το παιδί του, πρέπει να παλεύει για να θέσει στο παιδί του όρια. Παιδιά χωρίς όρια δεν μεγαλώνει σωστά. Ο γονιός συνήθως που βάζει όρια για τα παιδιά είναι και ο κακός γονιός, αλλά γι' αυτό άλλωστε και στην γονεϊκή αποξένωση έχουν καταφέρει οι αποξενωτές να βγάλουν ως κακό, να παρουσιάσουν ως κακό στα παιδιά τους τον άλλο γονέα, γιατί συνήθως είναι και αυτός που έθετε τα όρια. Αν αυτά τα παιδιά
αποξενωτών γονέων είναι τυχερά με τη βοήθεια, όπως είπα και πριν, κάποιου από το περιβάλλον τους. Που όντως αυτό είναι πολύ δύσκολο από ό,τι δείχνει η ιστορία, γιατί από όλες τις υποθέσεις που συζητάω με άλλους γονείς και με άλλα παιδιά, δυστυχώς είναι ένας κύκλος βίας, μια μάστιγα αυτό το πράγμα με την αποξένωση που συντηρείται, και παρόλο που όλοι γνωρίζουν, δικαστές, εισαγγελείς, όλοι δικηγόροι, γονείς, όλοι οι πάντες, σχολεία, δάσκαλοι, διευθυντές, ότι συμβαίνει αυτό και αυτό, συνεχίζουν και το συντηρούν και γίνονται συνένοχοι. Εύχομαι λοιπόν τα παιδιά αυτά που έχουν ταλαιπωρηθεί από αυτή την ιστορία με τη γονεϊκή αποξένωση να βρουν τον δρόμο τους κάποια στιγμή, μέχρι τότε να έχουν ταλαιπωρηθεί όσο λιγότερο γίνεται, και εύχομαι και οι αποξενωτές γονείς να καταλάβουν κάποια στιγμή πριν να είναι αργά, και τέλος πάντων αν είναι αργά να κοιτάξουν πώς θα μπορέσουν να βοηθήσουν το παιδί τους, αν τους μιλάει πια τότε, γιατί συνήθως πώς να το πω τώρα, ο αποξενωτής γονείς τις συνέπειες αυτής της κατάστασης που δημιούργησε με τη γονεϊκή αποξένωση με το παιδί της πληρώνει από το ίδιο το παιδί μελλοντικά, δηλαδή είναι αναπόφευκτο αυτό. Και τελικά το παιδί καταλήγει είτε να ζει μακριά και από τους δύο γονείς και ο Θεός να το φυλάει, είτε να ψάξει με πάρα πολύ αγώνα και πάρα πολύ πόνο να βρει τέλος πάντων τον αποξενωμένο γονέα και να προσπαθήσει να διαλευκάνει τα πράγματα μέσω του για να μπορέσει να προχωρήσει όσο πιο υγιής γίνεται στη ζωή του και να αναπτύξει τις σχέσεις που θέλει και να κάνει τέλος πάντων ό,τι θέλει με τον πιο υγιή τρόπο. Αυτά για την ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας σε συνδυασμό με τον καλό κακό γονέα και τη γονεϊκή αποξένωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους ανθρώπους, γονείς, πατέρες, μητέρες, αλλά και τα παιδάκια που μου μιλούν και με εμπιστεύονται. Αγαπώ πάρα πολύ τα παιδιά. Όσο γνωρίζω περισσότερο το θέμα αυτό με τη γονεϊκή αποξένωση, τόσο πιο πολύ αγαπώ τα παιδιά και τόσο πιο πολύ ανησυχώ για τα παιδιά, γιατί τελικά τα παιδιά είναι έρμεα των ενηλίκων, όπως και εμείς ήμασταν έρμεα των δικών μας γονέων. Βέβαια όχι όλοι, υπάρχουν και παιδιά που έχουν μεγαλώσει με πολύ ωραίες συνθήκες και έχουν πάρει πολύ αγάπη την οικογένειά τους κτλ. Αλλά τώρα μιλάμε δυστυχώς για την αντίθετη περίπτωση. Συναισθάνομαι φυσικά όλους όσους βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση της γονεϊκής αποξένωσης και σε οποιαδήποτε δυσάρεστη κατάσταση, είτε αυτό αφορά οικογένεια είτε ατομική περίπτωση. Είμαι διαθέσιμη για όποιον με χρειαστεί, για οποιοδήποτε θέμα μπορώ να βοηθήσω. Εύχομαι σε όλους υγεία, καλή συνέχεια. Επειδή έχουμε πολλά να αντιμετωπίσουμε, βλέπουμε κάθε μέρα και κάτι καινούριο γύρω μας συμβαίνει. Συνέχεια νέα δεδομένα και τα περισσότερα είναι πολύ αρνητικά. Οπότε όσο μπορούμε να εστιάζουμε σε θετικές σκέψεις, να έχουμε καλή δύναμη, καλή υπομονή και με το καλό να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.